Νίκο, δεύτερο φιλικό για την ομάδα. Ο coach έμεινε ευχαριστημένος, εσύ? Εννοείται ότι, όπως δείχνουμε και στο γήπεδο, στο τέλος των δύο αυτών φιλικών είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Όλες αυτές τις ημέρες από την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε γίνεται πολύ καλή και οργανωμένη δουλειά και νομίζω αυτό φαίνεται. Έστω από αυτά τα απλά πράγματα στην αρχή. Προσπαθούμε να ακολουθούμε τις όποιες κατευθύνσεις έχουμε από τον προπονητή μας και όποια λαθάκια μας επισημαίνει στα παιχνίδια και στις προπονήσεις να προσπαθούμε να τα μειώνουμε καθημερινά. Παρά το νεαρό της ηλικίας, τρίτη χρονιά στην τέταρτη συνάδελφη. Πέμπτη. Πέμπτη. Αν πιάνετε και η περσινή, πέμπτη. Πιάνει. Πέμπτη. Πόσο αισιόδοξο σε κάνουν όλα αυτά που ζεις από την πρώτη μέρα από τη συγκέντρωσή σας μέχρι τώρα? Έχω εντυπωσιαστεί από την οργάνωση που υπάρχει φέτος στην ομάδα, ειδικότερα προπονητικό team. Ενώ προπονητικό team από τον προπονητή μέχρι και τον τελευταίο στο team, βοηθό, γυμναστή, προπονητής ματοφυλάκων. Γίνεται πολύ οργανωμένη δουλειά και αυτό έχει ως αποτέλεσμα καθημερινά, αν συνεχίσουμε να δουλέψουμε έτσι, με σκυμμένο το κεφάλι, να πετύχουμε τους στόχους μας στο τέλος. Πόσο δύσκολο, πόσο πιεσμένος αισθάνεται ένας παίκτης, αν θες και νεαρός όπως εσύ, όταν βλέπει μια τόσο γεμάτη ομάδα? Εννοείται ότι όταν είσαι σε ένα ρόστερ με πάρα πολύ καλούς συμπαίκτες, βάζεις ψηλότερα τον πύχη και εσύ προσωπικά και προσπαθείς να βελτιωθείς έτσι ώστε να είσαι ανταγωνιστικός μέσα στο γήπεδο. Είναι πολύ σημαντικό για την ομάδα να είναι γεμάτο το ρόστερ με πολλούς και καλούς και ισοδύναμους παίχτες, γιατί όπως κάνεις προπόνηση έτσι θα είσαι και στο παιχνίδι. Αν στην προπόνηση είσαι σωστός, δυνατός και το σκέφτεσαι όπως είναι το παιχνίδι, και την Κυριακή θα μπεις στο γήπεδο και θα κερδίσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ.